Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, μια δύσκολη μέρα σήμερα. Καταρχάς είναι Παρασκευή 2 Ιουνίου του 2023. Πριν από λίγες ώρες πληροφορηθήκαμε ότι ο επίτιμος αρχηγός ΓΕΘΑ, κύριος Κωσταράκος, απεβίωσε. Τον Κωσταράκο τον είχα τεταρτοετή στην Ευελπίδα. Αυτός ήταν τεταρτοετής επιλογής, εγώ ήμουν πρωτοετής. Ένας άνθρωπος σοβαρός, καλός αξιωματικός. Είχαμε να κάνουμε μία εκδήλωση πριν από μερικούς μήνες και εδώ από τον εκδοτικό οίκο είχαμε αναλάβει να του εκδώσουμε εισιτήριο για να έρθει για τον Υβριδικό πόλεμο. Ήταν που κάναμε ένα βιβλίο με το Ελισμέ. Και ενώ εκδώσαμε το εισιτήριο, συνένεσε ο άνθρωπος, θα ερχόταν, θα τον παίρνουμε από το αεροδρόμιο, θα τον φιλοξενούσαμε σε ένα ξενοδοχείο, θα πληρώναμε όλα τα έξοδα εμείς. Μας πήρε τηλέφωνο ενώ είχε βγει το εισιτήριο και μας είπε: παιδιά, δεν μπορώ να έρθω, λέει, γιατί κάτι με βρήκαν στο νοσοκομείο. Πήγε στο νοσοκομείο λοιπόν, του βρήκα κάτι, νομίζω στο κεφάλι, και από εκεί και μετά, από την επάρατο ασθένεια, ταλαιπωρήθηκε μερικούς μήνες, νοσηλευόταν στο 424 στρατιωτικό νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης και τελικά απεβίωσε σήμερα. Στην οικογένειά του, αλλά και στην οικογένεια των ενόπλων δυνάμεων, να πω ότι τα βαθιά μου συλληπιτήρια. Τον γνώριζα τον κύριο Κωσταράκο, τον εκτιμούσα και απολάμβανα και τις εκτίμησής του. Τι να πω. Λοιπόν, ας είναι ελαφρύ το χώμα που θα τον σκεπάσει. Να πάμε λοιπόν στα καθημερινά μας. Πάμε να ξεκινήσουμε από την Ουκρανία. Είχαμε επίθεση και πάλι πυραυλική στο Κίεβο από ρωσικής πλευράς. Το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι η αεράμινα κατέριψε 15 πυράβλους κρούζ και 21 μη επανδρομένα αεροσκάφη Γκεράν ή τύπου Σαχέτα, αυτά τα ιρανικά. Από την πλευρά του, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας είπε ότι πραγματοποιήθηκε πυραυλική επίθεση στην Ουκρανική πρωτεύουσα, κτυπήθηκαν με ακρίβεια στρατιωτικοί στόχοι, χωρίς να αναφέρει ούτε τον αριθμό των πυράβλων, ούτε αν καταρρίφθηκε κάποιος. Επίσης, σήμερα σημειώθηκε επίθεση στο λιμάνι Μπερντιάνσκ. Βρίσκεται στην Αζωφική θάλασσα, νοτίως της Μαριούπολης, υπήρχε και ναυτική βάση εκεί. Έχουμε πει εδώ και πολύ καιρό ότι πρόκειται για ένα λιμάνι που είναι ο τελικός στόχος της Ουκρανικής αντεπίθεσης. Η Ουκρανική αντεπίθεση αναμένεται να ξεκινήσει σε πολλές κατευθύνσεις. Η άποψή μας είναι ότι η κύρια προσπάθεια θα είναι Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, Μπερντιάνσκ, ακτή δηλαδή της Αζωφικής θάλασσας, με στόχο να διασπάσει το μέτωπο, να απομονώσει τις ρωσικές δυνάμεις στο νότιο μέτωπο, από ξηρά και θάλασσα, να γκρεμίσουν, να καταστρέψουν τη γέφυρα που συνδέει την Κριμαία με την Ρωσία, να αποκλείσουν και το νότιο μέτωπο, τη Χερσόνα δηλαδή, την ανατολικά του Δνίπερου Χερσόνα, αλλά και την Κριμαία, και σταδιακά να την καταλάβουν. Κάτι τέτοιο μάλιστα δήλωσε σήμερα ο Υπουργός Άμυνας της Βρετανίας, ο Ουάλλας, είπε ότι μέχρι τέλος του έτους οι Ουκρανοί θα έχουν καταλάβει την Κριμαία. Εν πάση περιπτώσει, για την επίθεση αυτή έχουμε δηλώσεις από της ρωσικής πλευράς. Συνολικά σημειώθηκαν 3 εκρήξεις, εκ των οποίων οι 2 ήταν πιθανώς αποτέλεσμα αντίδρασης αεράμενας. Θέλει να πει δηλαδή ότι τους 2 τους κατέριψε αεράμενα, ο ένας έπεσε στο στόχο του. Ο Ουκρανικός στρατός βομβάρδισε το λιμάνι του Μπερντιάν στην Αζωφική θάλασσα, στην περιοχή Ζαπορίζια, με πυράβλους Storm Shadow, δήλωσε ο Βλαντιμίρ Ρογκόφ, πρόεδρος του κινήματος «Είμαστε με τη Ρωσία». Αυτός ο Ρογκόφ λειτουργεί κάπως σαν εκπρόσωπος, άτυπος εκπρόσωπος των διοικήσεων που έχουν εγκατασταθεί στις 4 περιοχές που έχει καταλάβει η Ρωσία, δηλαδή Λουγκάνσκ, Ντονέτσκ, Ζαπορίζια και Χερσόνα. Προφανώς αυτή ήταν πύραυλη Storm Shadow, αλλά περιμένουμε πιο λεπτομερείς πληροφορίες από το Υπουργείο Άμυνάς μας.
Τα επιχειρησιακά μέτρα βρίσκονται σε εξέλιξη για όλες οι υπηρεσίες, ασθενοφόρα και το προσωπικό του Υπουργείου Έκτακτης Ανάγκης βρίσκονται στο σημείο, είπε μιλώντας στο ραδιόφωνο Κομσομόλσκαγια Πράβδα. Συνολικά σημειώθηκαν 3 εκρήξεις, από τις οποίες οι 2 πιθανόν να ήταν από κατάρριψη των 2 πυράβλων από τα αντιαεροπορικά. Υπάρχουν 9 τραυματίες από το πλήγμα. Ο Υπουργός Άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου Μπεν Ουάλλας ανακοίνωσε στις 11 Μαΐου τη μεταφορά των πυράβλων Cruise μεγάλου βελληνικού Storm Shadows και την παράδοσή τους στην πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας. Είπε ότι εν λόγω πύραυλοι έχουν επιχειρησιακό βελληνικές 250 έως 300 χιλιόμετρων. Αναφέρθηκε στις 13 Μαΐου ότι ο Ουκρανικός στρατός χρησιμοποίησε αυτούς τους πυράβλους για να βομβαρδίσει το Λουγκάνσκ. Στις 15 Μαΐου το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανέφερε για πρώτη φορά ότι η ρωσική αεράμινα είχε καταρρίψει ένα πύραυλο Storm Shadow. Να πούμε ότι τους πυράβλους αυτούς τους εκτοξεύουν, είναι αέρος εδάφους, τους εκτοξεύουν τροποποιημένα Σουχόι 24, αυτά είναι υπερηχητικά βομβαρδιστικά δυνατά αεροσκάφη. Γράφτηκε προχτές ότι ρωσικό πυραυλικό χτύπημα κατέστρεψε 4 τέτοια αεροσκάφη και αποθέματα πυράβλων Storm Shadow. Βλέπουμε όμως ότι συνεχίζουν να υπάρχουν, θα αναφέρουμε αυτό. Λοιπόν, αυτά για το Μπερντιάνσκ. Να συνεχίσουμε και να πούμε ότι οι ουκρανικές δυνάμεις φέρονται να έχουν κέρδη στην περιοχή του Ουγλεντάρ. Το Ουγλεντάρ βρίσκεται βορείως της Μελιτόπολης. Μπορούμε να το εντάξουμε δηλαδή σε γενικές γραμμές στην ευρεία κατεύθυνση της αντεπίθεσης της κύριας προσπάθειας. Έχουν λοιπόν κάποια κέρδη εκεί, εδαφικά κέρδη. Αναφέρεται ότι 200 Ουκρανοί αρματιστές εκπαιδεύονται σε βάση στη Γερμανία, αμερικανική βάση, στα άρματα Abrams, μη ένα Abrams. Η εκπαίδευση θα διαρκέσει 12 εβδομάδες και αναμένεται η παράδοση των αμερικανικών αρμάτων μάχης Abrams στην Ουκρανία αρχές του φθινοπόρου, το Σεπτέμβρη δηλαδή, όπου θα τα παραλάβουν οι εκπαιδευτέντες αρματιστές και θα τα χρησιμοποιήσουν αναλόγως με τις διαταγές. Επίσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αγόρασαν 15 αντιαεροπορικά συστήματα τύπου Gepard, πιθανότατα από την Ιορδανία. Είναι ισχυρό αντιαεροπορικό σύστημα. Είναι ένα αντιαεροπορικό σύστημα που έχει πυργίσκο με ραντάρ, 2 πυροβόλα Ehrlikon 35 χιλιοστών, τα οποία είναι τοποθετημένος ο πυργίσκος πάνω σε άρμα μάχης Leopard 1. Δηλαδή λείπει ο πύργος του άρματος και μπήκε αυτός ο πυργίσκος του αντιαεροπορικού. Αυτά λοιπόν είναι αξίας 118 εκατομμυρίων δολαρίων. Τα παίρνουν από εκεί, θα τα δώσουν στην Ουκρανία για ενίσχυση της αντιαεροπορικής άμυνας της Ουκρανίας. Είναι ισχυρό αντιαεροπορικό όπλο, είναι ενδεδειγμένο για την αντιμετώπιση κυρίως των Σαχέτ ή των Γκεράν, αλλά και για ελικόπτερα, άρματα στα χαμηλά ύψη. Είναι ένα δυνατό αποτελεσματικό αντιαεροπορικό σύστημα. Επίσης η Γερμανία δήλωσε ότι αγόρασε για να δώσει στην Ουκρανία 66 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, χωρίς να αναφέρει όμως από ποια εταιρεία ή τι τύπου είναι. Αυτά σας είπα για τον Γουάλλας, ότι ανέφερε ότι ότι μέχρι τέλος του έτους θα καταλάβουν οι Ουκρανοί την Κριμαία. Η κυβέρνηση Biden ανακοινώνει πρόσθετη βοήθεια ασφάλειας για την Ουκρανία. Σήμερα το Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε πρόσθετη βοήθεια για την κάλυψη κρίσιμων αναγκών ασφάλειας και άμυνας της Ουκρανίας. Αυτό το πακέτο περιλαμβάνει πρόσθετα πυρομαχικά για συστήματα αεράμυνας Patriot, πυράβλους ΑΙΜ-7 που είναι πύραυλοι αέρος-αέρος, AIM-7, συστήματα αεράμυνας Avenger, συστήματα αντιαεροπορικά φορητά Stinger,
Πρόσθετα πυρομαχικά για πυραυλικά συστήματα HIMARS, βλήματα πυροβολικού 105 και 155 χιλιοστών, πυρομαχικά αρμάτων μάχης 105 χιλιοστών, πυρομαχικά για αντιαεροπορικά συστήματα, πυράβλους αεροσκαφών Ζούνι, πυρομαχικά για μη επανδρομένα αέρια συστήματα, πάνω από 30 εκατομμύρια φυσίγγια διαφόρων διαμετρημάτων, εξοπλισμό και συστήματα αποναρκοθέτησης, πυρομαχικά για εμπόδια, συσκευτές νυχτερινής όρασης, ανταλλακτικά, γεννήτριες και λοιπός εξοπλισμός πεδίου. Τέλος, ο Ζελένσκι είναι αισιόδοξος ότι οι Ευρωπαίοι σύμμαχοι θα ανταποκριθούν στις εκκλήσεις του για την παράδοση προηγμένων μαχητικών αεροσκαφών. Αυτό είπε σήμερα ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι. Σήμερα άκουσα μηνύματα ισχυρής υποστήριξης από πολλές χώρες, είπε ο Ζελένσκι, κατά τη δεύτερη σύνοδο κορυφής της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Κοινότητας, στην οποία συμμετείχαν σχεδόν 50 Ευρωπαίοι ηγέτες. Είπε ότι ενημερώθηκε για σημαντικό αριθμό μαχητικών αεροσκαφών, τα οποία τόνισε πως είναι αναγκαία πρωτίστως για την προστασία του ουκρανικού πληθυσμού από τις ρωσικές αεροπορικές επιθέσεις, παρά για την αντεπίθεση σε βάρος των εισβολέων. Ήθελε να πει δηλαδή ότι τα θέλει για αμυντικούς σκοπούς και όχι για επιθετικούς, έστω και αν η αντεπίθεση γίνεται μέσα στο έδαφος της Ουκρανίας. Το Κίεβο έχει ήδη παραλάβει συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας και ορισμένα μαχητικά αεροσκάφη σοβιετικής κατασκευής, αλλά έχει δρομολογηθεί η εκπαίδευση των Ουκρανών χειριστών σε F-16. Μέχρι η Ουκρανική πολεμική αεροπορία να ενισχυθεί με προηγμένα μαχητικά αεροσκάφη, το Κίεβο χρειάζεται περισσότερες συστοιχίες Patriot, τόνισε ο Ζελένσκι, απευθυνόμενος στους ηγέτες που συμμετείχαν στη Σύνοδο Κορυφής, η οποία φιλοξενήθηκε στο χωριό Μπουλμποάτσα της Μολδαβίας, 20 χιλιόμετρα μακριά από τα Ουκρανικά σύνορα, κοντά στην Υπερδνηστερία. Η συγκέντρωση πυράβλων Patriot θα βάλει τέλος στο ρωσικό εκβιασμό με βαλιστικούς πυράβλους, ενώ η συγκέντρωση σύγχρονων μαχητικών αεροσκαφών θα αποδείξει ότι η τρομοκρατία σε βάρος των πολιτών μας δεν θα έχει απολύτως καμία τύχη, είπε ο Ουκρανός πρόεδρος. Ο Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς υπογράμμισε τη σπουδαιότητα των συστημάτων αντιαεροπορικής άμυνας που έχει ήδη παραδώσει το Βερολίνο, ιδιαίτερα καθώς οι ρωσικές δυνάμεις εντείνουν τις αεροπορικές επιθέσεις τους στην Ουκρανία. Το Μάιο είχαμε σχεδόν μέρα παραμέρα πυραυλικές επιθέσεις. Κοντά στους 600 πυράβλους συνολικά του Μάιο και με επιθέσεις, 600 επιθέσεις με πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Από την πλευρά του, ο Ολλανδός Πρωθυπουργός Μαρκ Ρούτε, του οποίου η χώρα έχει στείλει Patriot στο Κίεβο και έχει συμφωνήσει να εκπαιδεύσει Ουκρανούς χειριστές αεροσκαφών στα F-16, προέτρεψε και άλλες κυβερνήσεις να ανταποκριθούν στο κάλεσμα του Ζελένσκι. Δεν χρειάζεται να σας πω πόσα διακυβεύονται στην Ουκρανία, τόνισε ο Ουκρανός Πρωθυπουργός. Ο Ζελένσκι από την πλευρά του υπογράμμισε τη βούληση της Ουκρανίας να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ. Κάθε ευρωπαϊκή χώρα που συνορεύει με τη Ρωσία και δεν θέλει η Ρωσία να τη διαλύσει, πρέπει να είναι πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, είπε ο Ουκρανός πρόεδρος. Ισχυρίστηκε μάλιστα ότι η Ρωσία φοβάται το ΝΑΤΟ και επιχειρεί να καταπιεί τα κράτη που δεν βρίσκονται υπό την προστασία του. Ο επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας Ζωζέπ Μπορέλ τόνισε ότι θεωρεί πως η Σύνοδος Κορυφής της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Κοινότητας στέλνει σαφές μήνυμα στη Μόσχα ότι η Ευρώπη είναι ενωμένη στην υπεράσπιση της διεθνούς τάξης. Ενοχλημένος από τη Σύνοδο Κορυφής στη Μολδαβία εμφανίστηκε ο επικεφαλής της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας Ασφάλειας της Ρωσίας FSB. Η Δύση πιέζει τη Μολδαβία να εμπλακεί στην Ουκρανική σύγκρουση, υποστήριξε ο Αλεξάνδερ Μπόρτνικοφ. Λοιπόν, αυτά για την Ουκρανία. Να περάσουμε στη Ρωσία. Λοιπόν, έχουμε η τακτική του Σκυπίωνα του Αφρικανού συνεχίζεται. Δύο λόγια μόνο. Ο Σκυπίων ο Αφρικανός υπερασπιζόταν τη Ρώμη όταν την περικύκλωσε, αφού πέρασε τις Άλπεις με τους ελέφαντες ο Ανίβας, μεγάλος στρατηλάτης. Όταν έφτασε λοιπόν και περικύκλωσε τη Ρώμη, ο Σκυπίων ο Αφρικανός σκέφτηκε να κτυπήσει τον Ανίβα όχι στα μετώπιστε του μετώπου, αλλά πίσω στην έδρα του. Πρώτα τον κτύπησε σε κτήσεις του Ανίβα στην Ιβηρική Χερσόνησο και μετά
τον χτύπησε στην Καρχιδόνα και αναγκάστηκε ο Ανίβας να λύσει την πολιορκία, να ξαναγυρίσει στην Καρχιδόνα, γιατί κινδύνευε η πρωτεύουσά του. Αυτήν την στρατηγική λοιπόν ακολουθεί τώρα η Ουκρανία. Σήμερα χτύπησε την περιφέρεια Σμολένσκ, η οποία βρίσκεται κοντά στη Λευκορωσία, δηλαδή είναι αρκετά μακριά από τον Μπελγκορότ. Το Μπελγκορότ είναι δίπλα στο Χάρκοβο. Τώρα λοιπόν με drones, με μη αποδρομένα αεροσκάφη μακράς εμβέλειας, χτύπησε και πάλι εγκαταστάσεις καυσίμων και ηλεκτρισμού, δηλαδή υποδομές. Ό,τι έκανε η Ρωσία στο ουκρανικό έδαφος, τώρα κάνει η Ουκρανία στο ρωσικό έδαφος, μη αναλαμβάνοντας πάντα την ευθύνη αυτών των επιθέσεων. Αλλά όλοι γνωρίζουν ότι τελικά είναι η Ουκρανία, ποιος άλλος να χτυπήσει την Ρωσία. Άρα Σμολένσκ, άμα το δείτε στο χάρτη, βρίσκεται πολύ μακριά, σας είπα είναι βόρεια της Λευκορωσίας. Τώρα, επίσης είχαμε βομβαρδισμούς και στο Κούρσκ, σε 2 χωριά στο Κούρσκ, πάλι περιφέρεια, βρίσκεται και αυτή κοντά στα σύνορα με την Ουκρανία, αλλά και στο Μπελγκορότ είχαμε πάλι πλήγματα εκεί και βολές πυροβολικού. Από την άλλη πλευρά είχαμε επιτυχίες στο πεδίο της Ρωσίας στην πόλη Μαρίνκα, όπου αποκαλύφθηκε ότι εμπλέκονται οι ειδικές δυνάμεις των Τσετσένων, λέγονται Αχμάτ. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι έχουν καταλάβει το 75% της πόλης. Εάν καταλάβουν αυτή την πόλη και κάποιες επιτυχίες στη Αυδίβκα και βορείως της Αυδίβκα, είναι η προέκταση του πολεοδομικού συγκροτήματος του Ντονέτσκ, της πρωτεύουσας της ομώνυμης περιφέρειας της Ουκρανίας, που τώρα αυτό αποκαλείται λαϊκή δημοκρατία και του Ντονέτσκ και έχει ενσωματωθεί στη Ρωσία. Εκεί λοιπόν έχουμε επιτυχίες, αλλά των Τσετσένων προβάλλονται. Η Βάγνερ έχει περάσει στο περιθώριο αφού αποχώρησε από τον Μπαχμούτ. Όμως διαβάζω δημοσιεύματα που λένε ότι η Μόσχα, το Κρεμλίνο δηλαδή, προσπαθεί να δημιουργήσει προβλήματα στις σχέσεις Καντήροφ-Πριγκόζιν, δηλαδή Τσετσένων και Βάγνερ. Γιατί όταν είναι ενωμένοι αυτοί μπορούν να αμφισβητήσουν πιο εύκολα το Κρεμλίνο και τον ίδιο τον Πούτιν, ενώ όταν τους βάζεις να μαλώνουν μεταξύ τους, το Διέρη και Βασίλευε, ξέρετε, είναι παλιά βρετανική συνταγή, τη χρησιμοποιούν και οι Ρώσοι. Εν προκειμένου βλέπουμε εδώ τώρα κάποια σύννεφα στις σχέσεις Πριγκόζιν και Καντήροφ, που είπαμε για ποιο λόγο. Τώρα, για το θέμα του βομβαρδισμού της Μόσχας. Ακούστε, ασφαλώς όταν είδαμε, και μην μπούμε τώρα στο ποιος το έκανε, ποιος δεν το έκανε, να μείνουμε σε αυτά που είδαμε. Όταν είδαμε λοιπόν τα αεροπλάνα να ρίχνουν τους δίδυμους πύργους στη Νέα Υόρκη ή να κτυπιέται ένα αεροπλάνο να πέφτει στο Πεντάγωνο, τότε λοιπόν ασφαλώς και επλήγει το γόητρο των ΗΠΑ. Όμως αυτός δεν ήταν ένας συστημικός κίνδυνος. Δηλαδή έγινε μία ενέργεια και από εκεί και μετά δεν έγινε άλλη ενέργεια των τζιχαντιστών μέσα της Αλ-Καΐδα μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αν συνεχιζόταν αυτό, δηλαδή αν είχαν έδρα η Αλ-Καΐδα στο έδαφος του Μεξικού, όπως σας είπα, και από εκεί εκτόξευαν κάθε λίγο και λιγάκι, είτε στην Ουάσιγκτον είτε στη Νέα Υόρκη, μη επανδρομένα αεροσκάφη, δεν λέω στρατηγικού χαρακτήρα, έτσι παρενόχλησης, αυτό θα αποτελούσε σοβαρότατο πλήγμα στο κύρος των ΗΠΑ. Κατά τον ίδιο τρόπο αποτελεί σοβαρό πλήγμα τα πλήγματα που δέχεται η Μόσχα, πρώτα με τα 2 μη επανδρομένα πάνω στο Κρεμλίνο, και μάλιστα την ημέρα της νίκης, και τώρα άλλα 8, τα 3 από τα οποία στην συνοικία που είναι η επίσημη κατοικία του Πούτιν. Τώρα να είμαστε αντικειμενικοί και ψύχρεμοι και ουδέτεροι. Είναι σοβαρό πλήγμα όταν η πρωτεύουσα μιας χώρας δέχεται τέτοιες επιθέσεις, και μάλιστα μιας χώρας που έχει και τα κουμπιά των πυρηνικών. Είναι ζήτημα αυτό. Δηλαδή τι να κάνουμε, να μην το πούμε. Πάμε. Ο Μπλίνκεν σήμερα δούλεψε λίγο από το Ελσίνκι, δούλευε τους Ρώσους, είπε εκεί που οι Ρώσοι διαφήμιζαν τις ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας ότι έχουν τον δεύτερο ισχυρότερο στρατό στον κόσμο, τώρα αποδείχθηκε ότι έχουν το δεύτερο ισχυρότερο στρατό στην Ουκρανία.
θέλοντας να πει ότι ο Ουκρανικός στρατός είναι ισχυρότερος από το Ρωσικό στρατό. Εγώ δεν ξέρω γιατί το είπε, πιθανόν για να τονώσει το ηθικό των Φινλανδών, δεν ξέρω τι να πω, αλλά δεν ξέρω τι να πω. Είναι πάντως μια δήλωση που τουλάχιστον αξίζει να την αναφέρουμε. Τώρα, όπως έχουμε πει, η Ρωσία είναι ομοσπονδία και έχει αυτόνομες δημοκρατίες και αυτόνομες περιφέρειες. Συνολικά όλες αυτές οι δομές είναι 84, νομίζω 86. Τώρα δεν είμαι πρόχειρος. Αλλά κατοικούν στη Ρωσική Ομοσπονδία 190 εθνότητες. Να το ξαναπώ. 190 διαφορετικές εθνότητες κατοικούν στην Ρωσική Ομοσπονδία. Αυτό λοιπόν είναι ένα ζήτημα και ο Πούτιν σήμερα είχε συζήτηση με τον Υπουργό Εσωτερικών, τον υπεύθυνο, τον διοικητή της FSB, αλλά και άλλες συναρμόδιες αρχές, του Συμβουλίου Ασφαλείας δηλαδή της Ρωσίας, για το θέμα αυτό. Ζήτησε ο Πούτιν να ενισχυθεί ο διεθνικός διάλογος, δηλαδή ο διάλογος μεταξύ των εθνών, και να τονιστεί ότι ο στόχος της Δύσης είναι να αναδείξουν προβλήματα εθνοτικού χαρακτήρα στο εσωτερικό της Ομοσπονδίας για να την οδηγήσουν σε διάλυση. Κρατήστε το αυτό, είναι ένα θέμα, για όσους δεν γνωρίζουν μπορείτε να ψάξετε και να βρείτε έθνη και εθνότητες που κατοικούν μέσα στη Ρωσία, τις δομές, έχει ένα ενδιαφέρον, μεγάλο ενδιαφέρον. Λοιπόν, προχωράμε να δούμε τι έκανε δηλώσεις ο Πεσκόφ. Οι σημαντικότερες είναι οι εξής. Η Ρωσική Ομοσπονδία δεν βλέπει προϋποθέσεις που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε διάλογο τη Ρωσία με την Ουκρανία. Τα λόγια του Ζελένσκι για την είσοδο της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ μιλούν για αδυναμία του Κιέβου να λύσει προβλήματα στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Μετά έχουμε αναφορά σε αυτό το θέμα ιδιαίτερη. Η Ρωσική Ομοσπονδία θα επιδιώξει να διασφαλίσει την ασφάλειά της. Αυτό αποκλείει την ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Έχουμε ειδικό θέμα γι' αυτό. Η Ρωσία θεωρεί ότι η συνεκτίμηση των συμφερόντων της αποτελεί βασική προτεραιότητα για την επίλυση της κατάστασης στην Ουκρανία, αρκεί να το αποδείξει. Η πιθανή επέκταση του ΝΑΤΟ είναι ερεθιστική και θα δημιουργήσει πρόβλημα για πολλά χρόνια και πολλές ευρωπαϊκές χώρες το καταλαβαίνουν αυτό, δίνει μηνύματα γιατί σε λίγες μέρες θα συζητηθεί το θέμα, τώρα συζητείται. Η Ρωσική Ομοσπονδία συνεχίζει τις επαφές με μέλη του ΟΠΕΚ, αλλά δεν εκφράζει προσδοκίες από τη συνάντηση στη Βιέννη. Υπάρχει πρόβλημα στις σχέσεις Ρωσίας-Ουκρανίας για τις τιμές των πετρελαίων. Η Ρωσική Ομοσπονδία πρέπει να μελετήσει την εμπειρία από την ανάπτυξη των οικονομιών διαφόρων χωρών, αλλά δεν μπορεί να γίνει λόγος για τυφλή αντιγραφή τους. Η εμπειρία της οικονομικής ανάπτυξης της Κίνας αξίζει την πιο εις βάθος μελέτη. Απαιτούνται διαπραγματεύσεις μεταξύ της Ρωσικής Ομοσπονδίας και των ΗΠΑ για τη στρατηγική ασφάλεια, αλλά δεν υπάρχουν ακόμη σχέδια για την διεξαγωγή τους. Αυτά είπε και ο Πεσκόφ. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Ναι, δεν έχουμε τίποτα άλλο για τη Ρωσία. Να πάμε στο επόμενο θέμα που είναι οι σχέσεις ΝΑΤΟ και Ουκρανίας. Λοιπόν, σχέσεις ΝΑΤΟ και Ουκρανίας. Οι χώρες του ΝΑΤΟ πρέπει να υπογράψουν περισσότερα συμβόλαια με αμυντικές εταιρείες για να ενισχύσουν την παραγωγή, δεδομένου ότι τα αποθέματα πυρομαχικών τους εξαντλούνται, δήλωσε ο Γιένς Στόλτεμπεργκ, καθώς προέτρεψε τις χώρες μέλη να αυξήσουν τις αμυντικές δαπάνες τουλάχιστον στο 2% του ΑΕΠ το συντομότερο δυνατό. Προφανώς ζητούν πυρομαχικά, ζητούν και από την Ελλάδα, αφού τα δώσαμε όλα, τι να δώσεις άλλο. Ζητούν από εδώ, ζητούν από εκεί, δεν υπάρχουν πυρομαχικά. Αδειάσαμε τις αποθήκες μας για να τα δώσουμε στην Ουκρανία. Και άμα γίνει καμιά στραβή στο Αιγαίο, εμείς που θα βρούμε πυρομαχικά. Με τι θα βαράμε, με γκλίτσες? Δεν έχουν και γκλίτσες πλέον, χάθηκαν και τα κοπάδια. Και ξέρετε, η γκλίτσα βαράει άσχημα. Άμα είναι από κρανιά, έχει και μερικούς ρόζους. Άμα κουπανίσεις με την γκλίτσα, όπλο είναι. Δεν είναι πλάκα. Λοιπόν, πρέπει να κάνουμε περισσότερα σε ολόκληρη τη συμμαχία για να αυξήσουμε την παραγωγή, δήλωσε ο Στόλτεμπεργκ σε συνέντευξή του στο Όσλο μετά από διήμερη συνάντηση, άτυπη συνάντηση των υπέξ της συμμαχίας. Οι επεσταλμένοι συζήτησαν την αίτηση της Ουκρανίας να ενταχθεί στη συμμαχία και άλλους τρόπους για να διασφαλιστεί η μακροπρόθεσμη υποστήριξη αυτής της χώρας. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι να υπογραφούν πραγματικά συμβόλαια, διότι τότε η βιομηχανία είναι έτοιμη να επενδύσει και να αυξήσει την παραγωγή, δήλωσε ο Στόλτεμπεργκ. Το ΝΑΤΟ έχει προκαλέσει
προσκαλέσει εκπροσώπους της αμυντικής βιομηχανίας να συμμετάσχουν σε μια συνάντηση των Υπουργών Άμυνας στις Βρυξέλλες αργότερα αυτό το μήνα για να διευκολυνθούν οι επαφές, πρόσθεσε. Θέλει δηλαδή τις εταιρείες πόσα θέλετε για να βγάλετε πυρομαχικά ή ό,τι άλλο. Ο επικεφαλής του ΝΑΤΟ δήλωσε ότι ελπίζει ότι οι σύμμαχοι θα συμφωνήσουν επίσης σε ένα σχέδιο δράσης για την αμυντική βιομηχανία όταν οι ηγέτες συγκεντρωθούν στο Βίλνιους τον Ιούλιο, το οποίο θα περιγράφει τον τρόπο αύξησης της παραγωγής και των κοινών προμηθειών, αλλά και τον τρόπο διασφάλισης της διαλειτουργικότητας και της τυποποίησης. Η Συμμαχία έχει επίσης συμφωνήσει σε νέες κατευθυντήριες γραμμές για τα πυρομαχικά που αποφασίζουν για τη μάχη, συμπεριλαμβανομένων των βλημάτων πυροβολικού 155 χιλιοστών, ώστε να διασφαλιστεί ότι οι χώρες θα έχουν μεγαλύτερα αποθέματα τόσο για να συνεχίσουν να υποστηρίζουν την Ουκρανία, αλλά και για τις δικές τους αμυντικές ανάγκες. Μέχρι στιγμής οι σύμμαχοι έχουν εξαντλήσει τα αποθέματα για να είναι σε θέση να υποστηρίξουν την Ουκρανία. Αυτό δεν είναι μια βιώσιμη πορεία, οπότε πρέπει να αυξήσουμε την παραγωγή. Εδώ τα έχουμε πει αυτά, αλλά δεν υπάρχουν και όρημα αυτιά να ακούσουν. Έχουμε πει ότι το πλεονέκτημα της Ρωσίας σε σχέση με το ΝΑΤΟ είναι το εξής, ότι η Ρωσία είναι μία χώρα, έχει ένα καθετοποιημένο σύστημα λήψης αποφάσεων και εφαρμογής τους, δηλαδή δεν είναι 31 χώρες να τους μαζεύεις, να μην έχεις βέτο, να έχεις δηλαδή ομοφωνία και όλα αυτά, και όχι μόνο αυτό, να ψάχνεις τώρα την κάθε χώρα, φέρεις υπερομαχικά, κατασκεύασε ο ένας. Η Ρωσία λοιπόν τα έχει όλα έτοιμα. Αμυντική βιομηχανία, δικές της ένοπλες δυνάμεις, δικό της σύστημα λήψης αποφάσεων και εξουσίας, και γι' αυτό είναι δύσκολο να την αντιμετωπίσεις. Εγώ δεν λέω ότι είναι ούτε υπερδύναμη, ούτε ότι έχει καλό στρατό, ούτε έχει κακό στρατό. Αυτά μιλώ μόνον ότι οργανωτικά και συστημικά έχει ένα πλεονέκτημα έναντι του ΝΑΤΟ. Φυσικά το ΝΑΤΟ έχει άλλα πλεονεκτήματα, διότι είναι περισσότερες χώρες, έχουν περισσότερες δυνατότητες οικονομικές, αμυντικές κτλ. Λοιπόν, η συνέχιση της μαζικής υποστήριξης της Ουκρανίας από τις ΗΠΑ και τις άλλες δυτικές χώρες με στόχο την ενίσχυση της χώρας θύματος της ρωσικής επίθεσης αποτελεί πρόκριμα για μια πραγματική ειρήνη αντί για μια δυσμενή κατάπαυση του πυρός, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ Άντονι Μπλίνκεν από το Ελσίνκι, εκεί που είπε για ο δεύτερος καλύτερος στρατός μέσα στην Ουκρανία, όπου έκανε την πρώτη επίσκεψη στο νεότερο μέλος της συμμαχίας. Την ώρα που πληθύνουν οι προτροπές για διαπραγματεύσεις, ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ απαντά ότι το πάγωμα των σημερινών θέσεων των δύο πλευρών στο μέτωπο θα επικύρωνε τον έλεγχο του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν και θα του επέτρεπε να επαναλάβει την επίθεση κατά της Ουκρανίας. Λοιπόν, λέει ότι στο μεταξύ ο Ουάσιγκτον θα συνεχίσει να υποστηρίζει στρατιωτικά την Ουκρανία, γεγονός που αποτελεί προϋπόθεση για ουσιαστική διπλωματία, ώστε το Κίεβο να έχει τη δυνατότητα να αποτρέπει ή να αμήνεται κατά οποιασδήποτε μελλοντικής απειλής. Ο επιθετικός πόλεμος του Πούτιν κατά της Ουκρανίας υπήρξε στρατηγική ήττα για τη Ρωσία, είπε ο Μπλίνκεν. Οι ΗΠΑ θα βοηθήσουν την Ουκρανία να οικοδομήσει τον Ουκρανικό στρατό του μέλλοντος, πρόσθεσε. Γι' αυτό έχουμε πει ότι πολλά από τα οπλικά συστήματα που παίρνει, κάποια τα έχει για τώρα, κάποια τα έχει για το στρατό του μέλλοντος. Αυτό σημαίνει σύγχρονη πολεμική αεροπορία, ολοκληρωμένη αντιαεροπορική και αντιπραυλική άμυνα, σύγχρονα άρματα μάχης και τετραγισμένα οχήματα, εθνική ικανότητα παραγωγής πυρομαχικών, να κάνει εργοστάσια δηλαδή, στρατιωτική εκπαίδευση και υποστήριξη για να είναι ετοιμοπόλεμες οι δυνάμεις και ο εξοπλισμός. Από την εισβολή στην Ουκρανία, οι ΗΠΑ έχουν γίνει περισσότερο προσεκτικές απέναντι στην κινεζική απειλή, δηλώνει ο Μπλίνκεν. Η ρωσική εισβολή δεν απέσπασε την προσοχή της Ουάσιγκτον από τον αυξανόμενο ανταγωνισμό με το Πεκίνο, τόνισε ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας. Η υποστήριξή μας στην Ουκρανία δεν αποδυνάμωσε τις ικανότητές μας να απαντήσουμε σε ενδυνάμει απειλή που θα προέρχεται από την Κίνα ή από οπουδήποτε αλλού, αντίθετα την ενίσχυσε, είπε ο Μπλίνκεν στην ομιλία του στο Ελσίνκι. Αυτά λοιπόν για τις προθέσεις του ΝΑΤΟ. Απλά να πούμε ότι εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Ναι, θα δούμε παρακάτω, το επόμενο θέμα είναι η πρωτοβουλία της Κίνας και πώς την αντιμετωπίζει η Αμερική, αλλά τι θέτουν ως προϋπόθεση. Η Κίνα προφανώς λέει να παγώσουν, να κάνουν μια κατάπαυση του πυρός, να μείνουν εκεί που είναι οι δυνάμεις
και να βρούμε έναν τρόπο είτε δια αντιπροσώπου είτε απευθείας με διαμεσολαβητή να γίνουν συνομιλίες. Λέει ο Μπλίνκεν, κάτι τέτοιο θα ενίσχυε τον Πούτιν, θα του δίνει τη δυνατότητα να ενισχύσει τις δυνάμεις του και να συνεχίσει την επίθεση μετά. Άρα δεν θέλουμε πάγωμα των συγκρούσεων, θέλουμε να ιτηθούν οι Ρώσοι, να βγουν έξω από την Ουκρανία και μετά να καθίσουμε να συζητήσουμε. Αυτό είναι στην ουσία. Για να δούμε όμως τι γίνεται με την προσπάθεια της Κίνας. Γιατί η Κίνα, είπαμε ότι έστειλε τον Λι Χούι στην Ευρώπη, πήγε πρώτα στο Κίεβο, στη συνέχεια πήγε στη Βαρσοβία, μετά πήγε στο Βερολίνο, μετά πήγε στο Παρίσι, μετά στις Βρυξέλλες και έκλεισε τον κύκλο των συναντήσεων με αξιωματούχους των χωρών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη Μόσχα και από τη Μόσχα επέστρεψε στο Πεκίνο. Για να δούμε λοιπόν πού βρίσκεται αυτή η κατάσταση. Το Κρεμλίνο δήλωσε σήμερα ότι αν η Ουκρανία προσχωρήσει στο ΝΑΤΟ θα προκαλέσει προβλήματα για πολλά χρόνια. Ένα θέμα που, όπως είπε, πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιλαμβάνονται, αν και οι ΗΠΑ έχουν κάνει κουμάντο στη στρατιωτική συμμαχία. Ναι, είναι άλλο θέμα, έβαλα τώρα, συγγνώμη λίγο. Ναι, είναι άλλο θέμα. Το επόμενο είναι της Κίνας. Να πάμε τώρα ποια είναι η αντίδραση της Ρωσίας σε περίπτωση που η Ουκρανία, που το ΝΑΤΟ δεχθεί την Ουκρανία στους κόλπους του. Λοιπόν, το Κρεμλίνο δήλωσε σήμερα ότι αν η Ουκρανία ενταχθεί στο ΝΑΤΟ θα προκαλέσει προβλήματα για πολλά χρόνια, ένα θέμα που, όπως είπε, πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιλαμβάνονται, αν και οι ΗΠΑ κάνουν τελικά κουμάντο στη στρατιωτική συμμαχία. Ο Ζελένσκι άσκησε πιέσεις χθες Πέμπτη για να γίνει η Ουκρανία μέλος της στρατιωτικής συμμαχίας του ΝΑΤΟ και ζήτησε από τη συμμαχία να παράσχει εγγυήσεις ασφάλειας αν η ένταξη της χώρας του δεν είναι δυνατή προς το παρόν. Θα το δούμε αυτό. Είπαμε ότι αν μπει η Ουκρανία τώρα στο ΝΑΤΟ, αυτομάτως το ΝΑΤΟ εμπλέκεται στον πόλεμο. Άρα εργάζονται πάνω σε ένα πλαίσιο να δώσουν ισχυρές εγγυήσεις ασφάλειας χωρίς να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ για να ισχύσει το άρθρο 5. Απαντώντας σε ερώτηση για τις φιλοδοξίες της Ουκρανίας να προσχωρήσει στη συμμαχία, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Πεσκόφ είπε: «Λυπούμαστε να πούμε πως αυτό δείχνει την έλλειψη προετοιμασίας, την απροθυμία και την ανικανότητα του καθεστώτος του Κιέβου να επιλύσει υπάρχοντα προβλήματα με τη Ρωσία στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Η ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, βέβαια, είναι μία από τις κύριες προκλήσεις και ένα από τα δυνητικά προβλήματα που θα δημιουργήσει για πολλά χρόνια», είπε ο Πεσκόφ. Πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης παραδόξως το γνωρίζουν αυτό καλά, ότι θα έχουμε προβλήματα για πολλά χρόνια, ότι θα συνεχιστεί ο πόλεμος για πολλά χρόνια δηλαδή λέει. Όμως δυστυχώς η Ουάσιγκτον διατάζει και πληρώνει για την ορχήστρα του ΝΑΤΟ. Δηλαδή είναι ο διευθυντής ορχήστρας και οι άλλοι παίζουν τα όργανά τους. Όχι τίποτα άλλο, όργανα παίζουν οι άνθρωποι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι απλώς ένα πυθύνιο όργανο σε αυτή την ορχήστρα. Οι ηγέτες του ΝΑΤΟ συμφώνησαν στη Σύνοδο Κορυφής στο Βουκουρέστι το 2008 ότι η Ουκρανία και η Γεωργία θα γίνονταν μια μέρα μέλη του ΝΑΤΟ. Μέχρι τώρα, ωστόσο, κανένα πραγματικό βήμα ή χρονοδιάγραμμα δεν έχει δημοσιευθεί που θα φέρει πράγματι την Ουκρανία πιο κοντά στο ΝΑΤΟ. Η Ρωσική Ομοσπονδία θα διασφαλίσει τα συμφέροντα και την ασφάλειά της, είπε ο Πεσκόφ. Αυτό αποκλείει τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ και την άμεση προσέγγιση του στα σύνορά μας. Το Κρεμλίνο θεωρεί ότι η διεύρυνση του ΝΑΤΟ προς τις χώρες της πρώην Ανατολικής Ευρώπης αποδεικνύει την εχθρότητα της Δύσης προς τη Ρωσία και την έχει επικαλεστεί ως ένα σημαντικό λόγο για την απόφασή του να στείλει δεκάδες χιλιάδες στρατιώτες στην Ουκρανία στις 24 Φεβρουαρίου του 2022, προκαλώντας το ξέσπασμα της μεγαλύτερης πολεμικής σύγκρουσης στην Ευρώπη από το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Έχουμε πει ότι έχουν γίνει πόλεμοι και στην Ιουγκοσλαβία και στην Κύπρο. Κύπρο το 1974, στην Ιουγκοσλαβία το 1999, αλλά αυτή είναι ένας πόλεμος μεγάλης κλίμακας στην καρδιά της Ευρώπης, για να μην λέτε ότι δεν λέμε και τα άλλα. Το ΝΑΤΟ, που έχει τώρα 31 μέλη μετά την προσχώρηση της Φινλανδίας φέτος, λέει πως είναι μια καθαρά αμυντική συμμαχία που δεν συνιστά καμία απειλή για τη Ρωσία. Α δούμε τι απαντά ο Ζελένσκι. «Κατανοούμε ότι η Ουκρανία δεν θα γίνει μέλος του ΝΑΤΟ πριν τελειώσει ο πόλεμος με τη Ρωσία. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι τόνισε την Παρασκευή ότι κατανοεί πλήρως ότι η χώρα του δεν πρόκειται να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ πριν τελειώσει ο πόλεμος με τη Ρωσία. Είμαστε ευφυείς άνθρωποι και κατανοούμε ότι δεν μπορούμε να τραβήξουμε καμία χώρα μέλος του ΝΑΤΟ σε έναν προϋπάρχοντα πόλεμο», δήλωσε από το Κίεβο ο επικεφαλής του Ουκρανικού κράτους,
κατά την κοινή συνέντευξη τύπου με τον πρόεδρο της Εστονίας Άλαρ Κάρις. Γι' αυτό και καταλαβαίνουμε ότι δεν πρόκειται να γίνουμε μέλος του ΝΑΤΟ όσο αυτός ο πόλεμος συνεχίζεται. Όχι επειδή δεν το θέλουμε, αλλά επειδή είναι αδύνατον, κατέληξε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα όπως είπαμε της Κίνας. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι γίνεται με την Κίνα, διότι είναι η σοβαρότερη προσπάθεια. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της επικοινωνίας μας με Ρώσους και Ουκρανούς εκπροσώπους, είδαμε μια δραματική διαφορά στις θέσεις αυτών των μερών, δήλωσε ο Κινέζος απεσταλμένος. Καλά κύριε Χούι, αυτό το βλέπουμε εμείς. Αφού λέει ο Ζελένσκι, αν δεν φύγει ο τελευταίος στρατιώτης δεν μιλάω. Οι Ρώσοι λένε δεν φεύγουμε από εδώ, θα πάρουμε κι άλλα. Δηλαδή έπρεπε να πας εκεί για να δεις ότι έχουν τέτοιες διαφορές. Τώρα μην τρελαθούμε. Οι αρχές της Κίνας σκοπεύουν να συνεχίσουν το μεσολαβητικό τους ρόλο και να προωθήσουν έναν ειρηνευτικό διάλογο μεταξύ Μόσχας και Κιέβου παρά το μεγάλο χάσμα στις θέσεις των δύο μερών σχετικά με τις προοπτικές διευθέτησης της κρίσης στην Ουκρανία, δήλωσε ο ειδικός αντιπρόσωπος της Κίνας για τις ευρασιατικές υποθέσεις Λι Χουι. Κατά τη διάρκεια της επικοινωνίας μας με Ρώσους και Ουκρανούς, είδαμε μία δραματική διαφορά στις θέσεις αυτών των μερών, είπε μιλώντας στην Ένωση Διπλωματών της Κίνας. Αλλά θα συνεχίσουμε να επιμείνουμε στο διάλογο και την επικοινωνία με καθέναν από τα δύο μέρη για να ενισχύσουμε την αμοιβαία κατανόηση και την αμοιβαία εμπιστοσύνη. Σύμφωνα με τον Κινέζο απεσταλμένο, στην επικοινωνία με τη Ρωσία και την Ουκρανία, η Κίνα θα καθοδηγείται από τις αρχές διευθέτησης των συγκρούσεων που διατύπωσε ο Κινέζος πρόεδρος Xi Jinping. Η Κίνα, σύμφωνα με τα λόγια του, δεν αναμένει άμεσα αποτελέσματα στη διαδικασία του διαλόγου. Γι' αυτό πιστεύω ότι η Ουκρανική κρίση θα διευθετηθεί ειρηνικά με κοινές προσπάθειες, υπογράμμισε. Η ειρηνική διευθέτηση της Ουκρανικής κρίσης. Στην επέτειο της έναρξης της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης της Ρωσίας στην Ουκρανία, όπως την αποκαλεί η Μόσχα, το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών δημοσίευσε ένα έγγραφο βασισμένο στις προτάσεις του Προέδρου Xi Jinping για την ειρηνική διευθέτηση της Ουκρανικής κρίσης. Το έγγραφο των 12 σημείων ζητά κατάπαυση του πυρός, σεβασμό των συμφερόντων ασφάλειας όλων των μερών, επίλυση της ανθρωπιστικής κρίσης, ανταλλαγή αιχμαλώτων μεταξύ Μόσχας και Κιέβου και εγκατάλειψη μονομερών κυρώσεων, εκτός εάν συνοδεύεται από σχετικό ψήφισμα των Ηνωμένων Εθνών. Από τις 15 έως τις 26 Μαΐου, ο Λι Χούι επισκέφθηκε Ουκρανία, Πολωνία, Γαλλία, Γερμανία και τα κεντρικά γραφεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης Βρυξέλλες και στο τέλος τη Μόσχα. Στη διάρκεια της περιοδίας του, συναντήθηκε με τον πρόεδρο της Ουκρανίας Ζελένσκι και με κορυφαίους διπλωμάτες από αυτές τις χώρες, συμπεριλαμβανομένου του Λαυρόφ. Τώρα, πάμε να δούμε πώς αντιδρά η Αμερική στην πρωτοβουλία της Κίνας. Μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Η επιχείρηση της Ρωσίας στην Ουκρανία δεν έχει μειώσει την προσοχή μας από την περιοχή του Ειρηνικού, είπε ο Μπλίνκεν από το Ελσίνκι. Οι ΗΠΑ στηρίζουν κάθε πρωτοβουλία που μπορεί να φέρει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν, υποστήριξε ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ Άντονι Μπλίνκεν. Οι ΗΠΑ καλωσορίζουν κάθε πρωτοβουλία που θα έφερε τον Πούτιν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων για την Ουκρανία για επικοδομητική διπλωματία, είπε ο Μπλίνκεν στη διάρκεια ομιλία του στο Ινστιτούτο Διεθνών Σχέσεων της Φιλανδίας. Οι ΗΠΑ θα στηρίξουν τις προσπάθειες για διαπραγματεύσεις στο Ουκρανικό, της Βραζιλίας, της Κίνας ή οποιοδήποτε άλλο κράτος, επισήμανε ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας. Επιπλέον, ο Μπλίνκεν υποστήριξε ότι η στρατιωτική επιχείρηση της Ρωσίας στην Ουκρανία δεν έχει μειώσει την προσοχή των ΗΠΑ στην περιοχή του Ειρηνικού. Όπως είπε, οι εξελίξεις στην Ουκρανία δεν υπέσκαψαν την ετοιμότητα των ΗΠΑ να δώσουν μια αποφασιστική απάντηση σε περίπτωση που απειληθούν αμερικανικά συμφέροντα στην περιοχή. Η επιχείρηση της Ρωσίας δεν έχει αποσπάσει την προσοχή μας από τις προκλήσεις στην περιοχή του Ινδικού και του Ειρηνικού ωκεανού. Αντιθέτως, έχουμε αρχίσει να δίνουμε μεγαλύτερη βαρύτητα εκεί. Η αμερικανική υποστήριξη στην Ουκρανία δεν έχει εξασθενήσει την ικανότητά μας να απαντήσουμε σε πιθανές απειλές από την Κίνα ή από οπουδήποτε αλλού. Εδώ να πούμε ότι είδα σήμερα ένα βίντεο, είναι σε εξέλιξη η Σύνοδος των Υπουργών Άμυνας στη Σιγκαπούρη που έχει συγκληθεί με πρωτοβουλία των ΗΠΑ. Σε αυτή τη σύνοδο είδα ότι συμμετέχει και ο Σαν Κφου,
Ο Σαν Κφού είναι υπουργός άμυνας της Κίνας. Είχαν ζητήσει οι ΗΠΑ ότι αφού θα είσαι εδώ, ελάτε να κάνουμε μια συνάντηση να τα πούμε. Η Κίνα αρνήθηκε, αλλά είδα ένα βίντεο, έκανα χειραψία. Ο Σαν Κφού λίγο παγωμένος εκεί με τη στολή έδωσε το χέρι του, ο άλλος ο Όστιν πιο άνετος, τους είδα εκεί να λένε ένα γεια, αλλά μέχρι εκεί. Λοιπόν, πάμε. Φεύγει ο χρόνος και πρέπει να προχωρήσουμε. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ακούστε εδώ. Στην Ελλάδα έχουμε, τι να πω τώρα, αυτοχειριαστεί. Τι να πω, δεν μπορώ να καταλάβω. Κανείς δεν μπορεί να μιλήσει με όρους μέλλοντος, μια προβολή στο μέλλον, το δημογραφικό σε συνδυασμό με το μεταναστευτικό στην Ελλάδα. Όποιος τολμήσει να το πει, ταμπέλες και τα λοιπά, τα γνωστά. Ασχέτως αν ένας από τους πρωταγωνιστές να μπαίνουν στην Ελλάδα όσοι θέλουν παράνομα, γράφοντας τα παλαιότερα των υποδημάτων τους, όσοι είχαν παπούτσια, τους νόμους της Ελλάδας, και το αν αυτό η Ελλάδα το θέλει, αν αυτό συνιστά σοβαρό πρόβλημα, κοινωνικό, ασφάλειας, εθνικό πρόβλημα για την Ελλάδα. Ο κύριος Δημητράς είπαμε ότι, και δεν μιλάω με κακεντρέχεια, με έκανε και εμένα μήνυση, του έκανα και εγώ μήνυση, για μία, δηλαδή πραγματικά έδειξε το μίσος του και με διέβαλε και στο εξωτερικό κάποιος, με βγάλανε και είδα και έξω με... Εν πάση περιπτώσει είδα ότι διώκεται για κακουργηματικές πράξεις. Και είδα ότι είπαμε δεν ασχολούμαστε με τα εσωτερικά. Όλα τα κόμματα είναι καλά να κάνουν τη δουλειά τους, να πάρουν όσους ψήφους θέλουν. Όλα τα κόμματα. Αλλά είδα την επιτροπή, ξέρω εγώ, την αρμόδια επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ να δηλώνει επίσημα τη συμπαράστασή της στο Δημητρά. Προσέξτε, υπάρχει δικαστική διαδικασία για κακουργηματικές πράξεις και βγαίνουν και δηλώνουν συμπαράσταση και τα λοιπά και στην ουσία αμφισβητούν και τη δικαιοσύνη. Δεν ξέρω τι έγινε μετά, είδα ότι την αφαίρεσαν αυτοί, φαίνεται έπεσαν, είδαν το 20% από το 30% το 20%, βλέπουν και το φάσμα του 10% ή και του 5% και σου λέει πού θέλετε να μας πάτε, στο 5% και την αφαίρεσαν. Εν πάση περιπτώσει τα κόμματα πρέπει να είναι σοβαρά και τα προβλήματα της χώρας να τα αντιμετωπίζουν με υπευθυνότητα. Γιατί το λέω αυτό? Προσέξτε τώρα τι γίνεται στη Γερμανία. Καταρχάς, το κόμμα που είναι αντίθετο στη δημογραφική αλλίωση του πληθυσμού της Γερμανίας, αυτή η εναλλακτική, πώς τους λένε, η AfD, έχει παίρνει στο 19-20%. Σιγά σιγά θα γίνει πρώτο κόμμα. Και προσέξτε τι λέει δημοσίευμα της εφημερίδας Die Zeit. Προσέξτε. Οι μετανάστες στη Γερμανία σύντομα δεν θα αποτελούν μειονότητα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι μετανάστες θα είναι περισσότεροι από τους Γερμανούς. Η Γερμανία συνεχίζει να βιώνει ρεκόρ αύξηση του πληθυσμού, με σχεδόν 1,5 εκατομμύριο μετανάστες να καταφθάνουν το 2022 και 163.000 νέες αφήξεις τους πρώτους 3 μήνες του 2023. Οι μετανάστες θα είναι σύντομα οι ισχυροί και δεν θα αποτελούν μειονότητα στη Γερμανία. Αυτό υποστήριξε η γερμανική Die Zeit εφημερίδα, η οποία όμως διέγραψε μετά από λίγη ώρα την ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που παρέμπεμπε στο άρθρο, αφού αρκετοί χρήστες εξέφρασαν την οργή τους για τη συγκεκριμένη ρητορική. Σύμφωνα με τα όσα υποστηρίχθηκαν στο άρθρο, η Γερμανία σύντομα θα είναι μια χώρα στην οποία οι μετανάστες δεν θα αποτελούν πλέον μειονότητα, τονίζοντας την ανεπανόρθωτη δημογραφική αλλαγή της χώρας. Μάλιστα, συνόδεψε το άρθρο με τη λεζάντα. Η ενσωμάτωση ήταν χτες. Η Γερμανία είναι η δεύτερη μεγαλύτερη μεταναστευτική χώρα στον κόσμο και οι γνήσιοι Γερμανοί είναι πιθανόν να γίνουν αριθμητική μειονότητα μεταξύ πολλών στο ορατό μέλλον. Και τώρα τι γίνεται? Η συνοδευτική φωτογραφία έδειχνε μια ομάδα 4 νεαρών μεταναστών σε ένα καμπριολέ με φλας από πάνω προς τα κάτω να χαμογελούν στην κάμερα με τον τίτλο «Αυτή θα είναι η ισχυρή». Το άρθρο αναφερόταν σε μια εποχή που υπήρχε μια οικία πατρίδα πριν έρθουν οι άλλοι, εξηγώντας ότι στη Γερμανία κατοικούσαν μόλις 500.000 ξένοι υπήκοοι και η χώρα ανήκε στους Γερμανούς. Ήξερε στους γείτονες. Καταλάβαινε κανείς τι έλεγαν, τι πίστευαν, τι σέρβιραν το βράδυ. Υπήρχε ειρήνη. Η οικονομία αναπτυσσόταν με θαυμαστό τρόπο. Παρά το γεγονός ότι το άρθρο περιγράφει μια πιο ειρηνική εποχή πριν από τη μαζική μετανάστευση,
Το ίδιο το άρθρο δεν είναι αντιμεταναστευτικό. Προσπαθεί επίσης να πείσει τον αναγνώστη να σκεφτεί ότι η Γερμανία ήταν σχεδόν πάντα μια χώρα μετανάστευσης, αναφέροντας τους Πρώσους που εισήγαγαν ξένους εργάτες, παρά το γεγονός ότι σχεδόν όλοι αυτοί οι εργάτες ήταν Ευρωπαίοι και Χριστιανοί. Το άρθρο υποστηρίζει επίσης ότι η Γερμανία είναι τώρα πιο ασφαλής από ποτέ. Παρά τις στατιστικές που δείχνουν μείωση της εγκληματικότητας συνολικά την τελευταία δεκαετία, οι δολοφονίες και οι ομαδικοί βιασμοί αυξάνονται και ένα δυσανάλογο ποσοστό από αυτούς διαπράττονται από τον αλλοδαπό πληθυσμό της Γερμανίας. Στην πραγματικότητα, οι ομαδικοί βιασμοί έφτασαν σε επίπεδο ρεκόρ το 2022, με τους μισούς υπόπτους να είναι αλλοδαποί. Ωστόσο, η ανάρτηση του άρθρου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης προκάλεσε αναταραχή σε όλο το γερμανικό πολιτικό τοπίο, καθώς ακτιβιστές και από τις δύο πλευρές της συζήτησης για τη μετανάστευση σχολίασαν την ιστορία. Άλλα έλεγαν ημένα, άλλα οι δε φυσικά. Παρακαλώ, τι έγραψε στο Twitter ο Ευρωβουλευτής των Πρασίνων Έρικ Μαρκουάρτ, απαντώντας στην ανάρτηση της Die Zeit. Η ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης διακράφηκε αργότερα και αντικαταστάθηκε με μια νέα φωτογραφία, η οποία απεικονίζει δύο λευκές γυναίκες και τη λεζάντα. Τα τελευταία χρόνια η Γερμανία έχει γίνει η δεύτερη μεγαλύτερη μεταναστευτική χώρα στον κόσμο, χωρίς να θέλει πραγματικά να το παραδεχτεί. Αυτό το teaser είναι σχεδόν ακόμη χειρότερο από το παλιό, σχολίαζε ο Μάριος Μέστερμαν, δημοσιογράφος του Der Spiegel, μια άποψη που συμμερίστηκαν πολλοί, όλοι αυτοαποκαλούμενοι φιλελεύθεροι. Άλλοι ωστόσο επένεσαν το δημοσίευμα επειδή επέστησε την προσοχή στις δημογραφικές αλλαγές στη χώρα, ένα αδιαμφισβήτητο γεγονός που υλοποιήθηκε μέσω των επιπέδων ρεκόρ μαζικής μετανάστευσης υπό τα χρόνια της φιλελεύθερης διακυβέρνησης. Η τάση αυτή δεν δείχνει σημάδια επιβράδυσης, με τη γερμανική κυβέρνηση να είναι έτοιμη να δαπανίσει 36 δισεκατομμύρια ευρώ για την πολιτική των ανοιχτών συνόρων φέτος, παρά την αυξανόμενη δυσαρέσκεια του εκλογικού σώματος. Αυτή η δημόσια αντίσταση αποδεικνύεται από την αύξηση της υποστήριξης του αντιμεταναστευτικού κόμματος Εναλλακτική για τη Γερμανία, AfD. Η Γερμανία συνεχίζει να βιώνει ρεκόρ αύξηση του πληθυσμού, με σχεδόν 1,5 εκατομμύριο μετανάστες να φτάνουν στη χώρα το 2022 και 163.000 τις πρώτες 3 μήνες. Λοιπόν, αυτά και για το μεταναστευτικό. Νομίζω ότι και η Ελλάδα πρέπει να βρει χωρίς δηλητήριο από τη μια ή από την άλλη πλευρά. Πάντα υπάρχει και ο μέσος δρόμος, ούτε η ανηφόρα ούτε η κατηφόρα. Ο Τάσος Κοντογιαννίδης είχε ρωτήσει μια φορά τον Γεώργιο Πανδρέου, τον παππού, είστε υπέρ του κομμουνισμού ή του καπιταλισμού, του κομμουνιστικού συστήματος ή του καπιταλιστικού συστήματος? Ρώτησε ο Τάσος Κοντογιαννίδης τον Γιώργο Παπανδρέου, δεκαετία του 60. Και του είπε, γιατί, λέει, χάθηκε το εισάδι, χάθηκε ο ίσος δρόμος, λέει. Είχαν πει στο μουλάρι, είχαν πει στο μουλάρι, τι σου αρέσει, λέει, ο κατήφορος ή ο ανήφορος? Και το μουλάρι είπε, γιατί χάθηκε το εισάδι. Ήταν η απάντηση στον Κοντογιαννίδη. Άρα υπάρχει και ο ίσιος δρόμος για να βρούμε τι σημαίνει μετανάστευση, τι σημαίνει δημογραφικό πρόβλημα και πώς πρέπει να επιληθεί. Όχι με τρόπους ούτε από εδώ ούτε από εκεί, γιατί ούτε από εδώ φέρνει λύσεις ούτε από εκεί φέρνει λύσεις. Λύσεις φέρνει ο διάλογος, μόνο μέσα από το διάλογο λύνονται τα προβλήματα. Λοιπόν, πάμε στο 7ο θέμα μας. Λοιπόν, η Ελλάδα είναι γνωστό ότι έδωσε μία πυροβολαρχία, δεν ξέρω πόσα Patriot στη Σαουδική Αραβία, για να την προστατεύει από τις επιθέσεις drone, να προστατεύει στρατηγικούς στόχους της Σαουδικής Αραβίας. Επικρίθηκε αυτή η απόφαση, εγώ δεν έχω άποψη για το θέμα και απλώς η Ελλάδα έχει κάποια ωφέλη. Η Σαουδική Αραβία θα πληρώσει για τον εξυγχρονισμό της συγκεκριμένης πυροβολαρχίας και θα την πάρουμε πίσω, θα είναι το τελευταίο μοντέλο, όπως λέγανε για τα αυτοκίνητα. Εν πάση περιπτώσει, ενώ συμβαίνει αυτό, ενώ έχουμε καλές σχέσεις με τη Σαουδική Αραβία, ενώ η Τουρκία είχε καταγγείλει ο Ερντογάν στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, τον Σαλμάν, τον διάδοχο, τον ισχυρό άντρα της Σαουδικής Αραβίας, και είχε δώσει φάκελο ολόκληρο με ντοκουμέντα στην Αμερική για να τον διώξουν, να το πάρουν στα δικαστήρια. Παρ' όλα αυτά, ο Ερντογάν όταν είδε τα ζόρια, παρακαλούσε τους Σαουδάραβες να τα βρουν και τώρα σε ποιο σημείο έχουμε φτάσει? Η Saudi Aramco, μία εταιρεία που νομίζω ότι η κεφαλαιοποίησή της είναι $1 τρισεκατομμύριο. Μιλάμε για
κορυφαία εταιρεία παγκόσμια. Κάλεσε τουρκικές κατασκευαστικές εταιρείες και είναι τώρα σε συζητήσεις για να τους αναθέσει κατασκευαστικό έργο ύψους 50 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Να το ξαναπώ. Εδώ οι ελληνικές κατασκευαστικές εταιρείες τι κάνουν? Τα έχουν βρει με την κυβέρνηση 2-3, έχουν και τους συγγενείς τους εκεί πέρα, παίρνουν χωρίς να κουραστούν και πιθανότατα και με μεγάλο περιθώριο κέρδους εύκολα λεφτά, έργα στην Ελλάδα, από το κράτος και δεν σκέφτονται να πάνε στους Σαουδάραβες και να πούν γιατί δεν δίνετε 50 δισεκατομμύρια στους Τούρκους, αυτός που ήθελε να συμμετέχει στα δικαστήρια, δώστα σε ελληνικές εταιρείες. Να βρουν Έλληνες αρχιτέκτονες, πολιτικοί μηχανικοί, μάστορες, να βρουν δουλειά, να πάνε στη Σαουδική Αραβία, να γυρίσει ο καθένας με 100, εννοώ για τους εργαζόμενους, στις εταιρείες, με 100, 200 και 500 χιλιάρικα στην τσέπη. Γιατί λοιπόν να μην πάνε Έλληνες και πηγαίνουν Τούρκοι που τους έβριζαν και ήθελαν να τους δικάσουν? Τι κάνει το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών? Τι κάνει ο πρέσβης εκεί πέρα? Και το έχω πει ότι ότι πρέπει να αλλάξει το δόγμα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής και οι διπλωματικές αντιπροσωπείες που συμβάλλουν στην αύξηση των ελληνικών εξαγωγών ή και στην ανάθεση έργων σε ελληνικές εταιρείες να παίρνουν ποσοστά. Βεβαίως, να θεσμοθετηθεί με νόμο αυτό, να παίρνουν ποσοστά για να προσπαθούν να προωθήσουν τα ελληνικά συμφέροντα. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? 50 δισεκατομμύρια δολάρια στην Τουρκία που πνίγεται. Άντε μετά να σταματήσει αυτή την Τουρκία να σου επιτίθεται. Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα και στο επόμενο θέμα μας. Ορκομοσία Ερντογάν. Ελκύζεται ο Ερντογάν μεθαύριο 20 αρχηγοί κρατών και 45 υπουργοί. Και ο Στόλτεμπεργκ, αύριο μου φαίνεται πότε είναι, και ο Στόλτεμπεργκ θα είναι παρόν και την Ελλάδα και ο Πασινιάν, άλλος πάλι αυτός. Άλλος σφάξε με πασά μου να γεια σου. Θα μου πεις εδώ ο Χριστοδουλίδης έστειλε συγχαρητήριο στον Ερντογάν. Σφάξε με πασά μου να γεια σου. Ο Άσαντ δεν του στείλε. Γιατί να του στείλει? Του κατέχει την πατρίδα. Θα του στείλει και συγχαρητήριο? Ούτε ένας Άσαντ δεν είμαστε. Και η Αθήνα και η Λευκοσία. Ούτε ίσα με τον Άσαντ δεν είμαστε. Λοιπόν, την Ελλάδα θα την εκπροσωπήσει ο κύριος Κασκαρέλης. Δεν σχολιάζω. Πώς έλεγε ο άλλος? Δεν περιγράφω άλλο. Δεν περιγράφω άλλο. Τέτοια κατάντια της χώρας, τέτοια κατάντια. Πού κατάντησε αυτή η χώρα? Να ξέραν αυτοί οι πολίτες που πλήρωσαν τόσο τίμημα σε πολέμους, αίμα, τόσο για να τις κρατήσουμε όρθια. Λοιπόν, τώρα, λέγεται ότι ο Ερντογάν ακόμα δεν έβγαλε, τώρα είναι 8 η ώρα περίπου το βράδυ, δεν είδα Υπουργικό Συμβούλιο, φήμες υπάρχουν, είδα και σε κάποια ρωσικές πηγές, λένε Υπουργός Εξωτερικών θα είναι ο Φιντάν, ο διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών, διοικητής στη ΜΥΤ θα πάει ο Καλίν, τώρα δεν το βλέπω λίγο χοντρό, και Υπουργός Οικονομικών θα είναι ο Σιμψέκ. Ο Σιμψέκ, για το Σιμψέκ το λέει και το Bloomberg, αυτό το πιστεύω, τα άλλα μην τα πιστεύετε, απλά τα ανέφερα. Πάντως, ο Σοηλού σχεδόν βέβαιο είναι ότι θα φύγει, ο Ακάρ 50-50 αν θα φύγει ή όχι, δεν θα βάλει τον γαμπρό του τον Μπαϊρακτάρ, γιατί τον κρατάει η εφεδρεία, αν πάθει τίποτα, αν αρρωστήσει ή αν έχει αδυναμία να κυβερνήσει τη χώρα, θα αναλάβει ο Μπαϊρακτάρ, ο γαμπρός του. Πάντως, κυκλοφορεί ένα σενάριο ότι ο τουρκικός στρατός ετοιμάζει σχέδιο σε περίπτωση που ο Ερντογάν έχει αντικειμενική αδυναμία λόγω υγείας να κυβερνήσει τη χώρα, να πιάσουν τα πόστα για να μην δημιουργηθεί πολιτική αστάθεια, να μην δημιουργηθεί πρόβλημα εσωτερικό στην Τουρκία. Είναι έτοιμος ο στρατός δηλαδή να τον έχουν αποκλεισμένο στο προεδρικό μέγαρο και οι ένοπλες δυνάμεις να μην επιτρέψουν αποσταθεροποίηση της χώρας. Πάμε τώρα. 7% έχει χάσει η λίρα το Μάιο. 7% μόνο το Μάιο.
Να δούμε τώρα τον Ιούνιο τι θα γίνει. Όσον αφορά το Σιμψέκ, νομίζω ήταν στη Lehman Brothers ή στην Merrill Lynch. Στη Merrill Lynch νομίζω ότι ήταν υπάλληλος, έχει χρηματίσει ξανά υπουργός οικονομικών και αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Τέλος πάντων, θα δούμε. Αυτό είναι δείγμα, αν βάλει τον Σιμψέκ, είναι δείγμα και διώξει τον εμπατή των άλλων, τον Κομπογιαννίτη υπουργό οικονομικών. Αν βάλει λοιπόν τον Σιμψέκ, που φαίνεται ότι θα το βάλει, είναι και μια επιλογή του Ερντογάν ότι θα επιδιώξει τα προβλήματα, όσα προβλήματα δεν μπορέσει να λύσει με Ρωσία, με Κίνα και με αραβικό κόσμο, να τα λύσει με την Ευρώπη. Και ο καταλληλότερος είναι ο Σιμψέκ, ο οποίος προέρχεται και από εκεί, είπαμε ότι ήταν γραφειοκράτης. Λοιπόν, αυτά με την Τουρκία, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Για να πάμε να δούμε τι είπε ο Λεβέντ. Τι έγραψε ο Λεβέντ. Ακούστε το, γιατί είναι, αν μη τι άλλο, είναι διδακτικό. Τον άκουσα σαν να τον άκουγα πρώτη φορά. Κουβέντιαζε με μια ομάδα Γερμανών, λέει, και τους ρώτησε: αντιτίθεστε στην εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία? Έτσι δεν είναι? Αντιτίθεστε. Αναφέρεται σε μια συνομιλία που είχε ο Σινέρ Λεβέντ με ένα μπουφετζή που είναι στην οδό Λίδρας, εκεί που περνάς δηλαδή από την κατεχόμενη Λευκοσία στην ελεύθερη Λευκοσία, είναι κάποιος που έχει ένα μπουφέ, που πουλάει σάντουιτς δηλαδή. Και ο μπουφετζής είπε στο Σινέρ Λεβέντ, μιλάει ελληνικά ο Σινέρ, έλα να σου πω τι έγινε με κάτι Γερμανούς. Λέει, μου το είχε ξαναπεί, αλλά έκανα ότι δεν το άκουσα, να το ξανακούσω ξανά. Αφού το γνωριστήκαμε με έναν Ελληνοκύπριο φίλο μου, ο οποίος έχει μπουφέ στην οδό Λίδρας, πλέον κουβεντιάζουμε στο πόδι κάθε φορά που περνάω από εκεί. Μου διηγήθηκε ξανά ένα μέρος που ξέχασε ότι μου το είχε διηγηθεί και προηγουμένως. Δεν το είπα, μα μου το έχεις πει, μην μου το ξαναλες. Τον άκουσα σαν να τον άκουγε για πρώτη φορά. Κουβέντιαζε, λέει, με μια ομάδα Γερμανών. Τους ρώτησε: αντιτίθεστε στην εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, έτσι δεν είναι? Μα φυσικά, του είπαν οι Γερμανοί. Καλά, τότε γιατί δεν είπατε τίποτα για την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο το 1974 και τη συνεχιζόμενη κατοχή? Σε συγχαίρω, του είπα. Πολύ ωραία ερώτηση. Τι σου απάντησαν? Σηκώθηκαν και έφυγαν χωρίς να πούν απολύτως τίποτα, είπε. Βέβαια, τι να πούν. Τι να πούν. Εδώ πέρα δεν λένε οι δικοί μας, θα πούν οι Γερμανοί. Υπάρχει μια εισβολή και κατοχή στην Κύπρο, για την οποία ο κόσμος παρέμεινε σιωπηλός και συνεχίζει να παραμένει. Αυτή τη στιγμή είναι και η Συρία υποκατοχή. Η Τουρκία, αν κρατάει κάτω από τον έλεγχό της το 37% της Κύπρου, ελέγχει και το 10% της Συρίας, υποκατοχή το έχει. Όπως πήρε πολλά πράγματα από την Κύπρο, πήρε και από τη Συρία. Ίσως να μπήκαν και στη δική μας αγορά ελιές από το κατεχόμενο Αφρίν και να μην το ξέρουμε. Μήπως δεν μπήκε στα τάνκερ μας πετρέλαιο από τη Συρία? Όταν κέρδισε ο Ερντογάν, έκανα πανηγύρια στη Συρία, λέει. Όποιος το ακούσει αυτό θα νομίζει ότι πανηγύριζε ολόκληρη η Συρία. Το πανηγύρι ήταν βεβαίως από τις κατεχόμενες περιοχές που βρίσκονται υπό τον έλεγχο της Τουρκίας. Χάρηκαν οι ψυχοπαθείς αιμοβόροι τζιχαντιστές. Και μερικοί στην Αθήνα χάρηκαν, κύριε Λεβέντ. Ναι. Μιλάμε για κανονική τρέλα. Γιόρτασαν την νίκη του Ερντογάν. Θα γιορτάσουν, δεν θα γιορτάσουν? Μέχρι σήμερα ο Ερντογάν πληρώνει το μισθό τους. Ο Μπασάρ Άσαντ κρατάει γερά την υπόθεση με την Τουρκία. Πριν τις εκλογές δεν έδωσε καμία σημασία στις οικεσίες του Ερντογάν για να συναντηθεί μαζί του. Δεν συναντηθήκε μαζί του. Και δεν μπόρεσε να τον πείσει ακόμα και ο Πούτιν για να συναντηθεί με τον Ερντογάν. Ο Πούτιν, που χωρίς καμία αμφιβολία στήριξε τον Ερντογάν σε αυτές τις εκλογές, προσπάθησε πολύ για να διασφαλίσει συνάντησή του με τον Άσαντ. Αρκούσε στον Ερντογάν μια χειραψία, μια φωτογραφία. Ο Άσαντ το αρνήθηκε αυτό με κόστος να δυσαρεστήσει τον Πούτιν. Αν μη τι άλλο, ο Πούτιν είναι ο σωτήρας του Άσαντ. Αν δεν ήταν εκείνος, θα τελείωνε προπολού. Το τέλος του δεν θα ήταν διαφορετικό από εκείνο των Σαντάμ και του Καντάφη. Παρά τα αυτά ρίσκαρε να κακουγαρδίσει τον Πούτιν και απέρριψε τη συνάντηση με τον Ερντογάν. Τώρα κοιτάω μία τον Άσαντ και μία εμάς στην Κύπρο. Ο Ερντογάν οικετεύει τον Άσαντ και η ελληνοκυπριακή ηγεσία οικετεύει τον Ερντογάν.
Δύο θύματα που βρίσκονται υποκατοχή, πόσο αντίθετες στάσεις έχουν απέναντι στον κατακτητή τους. Ο Άσαντ λέει στον Ερντογάν: δεν θα συναντηθώ μαζί σου εάν προηγουμένως δεν έχεις αποσύρει το στρατό σου από τη χώρα μου. Η ελληνοκυπριακή ηγεσία δεν μπορεί να το πει αυτό. Όχι μόνο δεν μπορεί να το πει, αλλά δεν μπορεί να τον αναγκάσει να καθίσει στο τραπέζι για διαπραγμάτευση. Παρακαλάν δηλαδή Ελληνοκύπροι τον Ερντογάν, έλα να μιλήσουμε. Ζητά βοήθεια από άλλους για να αναγκάσουν την Τουρκία να καθίσει στο τραπέζι, η ελληνοκυπριακή ηγεσία. Ο δε Άσαντ δεν έχει ένα τέτοιο ντέρτι. Εκεί συμβαίνει το αντίθετο με αυτό που γίνεται με εμάς. Ενώ εμείς ζητούμε βοήθεια από άλλους για να καθίσουν τον Ερντογάν στο τραπέζι, ο Ερντογάν ζητά στήριξη από τη Ρωσία για να καθίσει στο τραπέζι με τον Άσαντ. Καταλαβαίνω, εμείς είμαστε μικρή χώρα, μικρή κοινότητα. Ό,τι και να είναι, δεν γίνεται να είσαι τόσο ανήμπορος, κάτι άλλο ήθελε να πει. Οι αγώνες χωρίς αρχές είναι πάντα καταδικασμένοι να μένουν χωρίς αποτέλεσμα. Υπάρχει και κάτι άλλο. Η Τουρκία από τη μία κατέκτησε την Κύπρο και από την άλλη δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία. Και η Κυπριακή κυβέρνηση παραπονέται γι' αυτό. Περιμένει αναγνώριση από την Τουρκία. Κατά τη γνώμη μου, λέει ο Σενέρ Λεβέντ, έπρεπε να γίνεται το αντίθετο. Ουσιαστικά η Κυπριακή Δημοκρατία δεν έπρεπε να αναγνωρίζει την Τουρκία. Γιατί λυπάσαι που δεν σε αναγνωρίζει ο κατακτητής? Τι είναι αυτή η προσδοκία για αναγνώριση από ένα κράτος που εισέβαλε και κατέχει τη μισή σου πατρίδα? Ο Μπουφετζής Ελληνοκύπριος φίλος μου υπέβαλε μια πολύ σωστή ερώτηση στους Γερμανούς. Εσείς δεν μπορέσετε να γίνετε όσο εκείνος ο Μπουφετζής. Ούτε οι Ελληνοκυπριακοί ούτε στην Αθήνα μπόρεσαν να ρωτήσουν τους συμμάχους. Ρε παιδιά, εντάξει, καταδικάζουμε την Ρωσία. Γιατί δεν καταδικάζουμε και την Τουρκία? Η Ευρώπη, ενώ από τη μία κλείνει τα μάτια στην κατοχή στην Κύπρο, από την άλλη σας αναγκάζει να αντιτίθεστε στην κατοχή σε ένα άλλο μέρος και να εφαρμόσετε κυρώσεις στον κατακτητή. Είναι δυνατόν να συμβαίνει κάτι τέτοιο? Εγώ τι να σας πω τώρα. Αυτόν τον άνθρωπο, αντί να προτείνουν αυτόν να γίνει ευρωβουλευτής, για να υψώσει τη φωνή του στο Ευρωκοινοβούλιο, έστειλαν τον Κζιλ Γιουρέκ, για τον οποίο δεν θέλω να πω τίποτα. Ψάξτε, διαβάστε για να δείτε τι λέει. Καταρχάς δεν καταδικάζει την κατοχή. Τι άλλο να σας πω. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα, γιατί έφυγε και ο χρόνος και θα μας κυνηγούν οι φίλοι. Λοιπόν, πάμε. Ενώ λοιπόν περιμένουμε, είδατε τι είπε ο Γερμανός χθες. Άκουσον. Εκθίασε την Τουρκία, περιφερειακή δύναμη, ασκεί επιρροή σε περιοχές που υπάρχει ένταση, λέει, και πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε την Τουρκία για να περιοριστούν οι εντάσεις. Μα από τη στιγμή που στο λέει αυτό ο Γερμανός, δεν μπορεί να είναι ένας αξιόπιστος διαμεσολαβητής. Επενεί την Τουρκία και μετά λέει στην Ελλάδα, έλα εσύ με την Τουρκία και την Κύπρο, την Ελλάδα, ελάτε να συζητήσουμε με την Τουρκία, και με διαμεσολαβητή τη Γερμανία που επενεί την Τουρκία. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι οι παραδοσιακές σχέσεις. Η Γερμανία είναι μισοεχμάλωτη με τα 3 εκατομμύρια Τούρκους που κατοικούν στο έδαφος της. Κοιτάξτε πόσοι ψήφισαν τον Ερντογάν. Να τις πάει της Γερμανίας. Μην γίνει τίποτα. Να μην αντιδράσουν. Πολλοί έχουν μπει στα κόμματα. Έχουν μπει στην αστυνομία. Νεοναζί Γερμανοί και νεοναζί Τούρκοι συνεργασία μαζί. Τι περιμένετε από τη Γερμανία? Εν πάση περιπτώσει, επειδή ορισμένοι έχουν χάσει την πηξίδα και πάνε χωρίς πηξίδα στην εξωτερική πολιτική, εννοώ την κυβέρνηση ολόκληρη, έτσι. Σήμερα τι έγινε χθες στον Εύρο? 138 μας τους πέρασαν μέσα, η τουρκική στρατοχωροφυλακή. Υποτίθεται ότι έχουμε μορατόριουμ. Μορατόριουμ γιοκ λοιπόν. Δεν υπάρχει μορατόριουμ. Μας έσπρωξαν 138 άτομα και εξέδωσαν νόταμ στην καρδιά του Αιγαίου. Για άσκηση θα δούμε παρακάτω τα στοιχεία. Και κάνουν μια άσκηση και είμαστε ευχαριστημένοι, δηλαδή δεν κάνουν στο Αιγαίο. Ακύρωσαν την άσκηση Θαλασσόλικος που ήταν να ξεκινήσει σε λίγες μέρες, αλλά κάνουν μια τέτοια άσκηση αεροναυτική ανατολικά της Ρόδου και το Καστελόριζο μέσα μέχρι τη βόρεια από την Κύπρο. Λοιπόν, είναι πραγματικά, εάν κάποιοι πιστεύουν στην ελληνική κυβέρνηση ότι είναι πιθανόν ο Ερντογάν να δεχθεί ακύρωση του τουρκολιβικού μνημονίου
ακύρωση της γαλάζιας πατρίδας και ακύρωση των παραδοσιακών πλέον πολιτικών που έχει και διεκδικήσουν απέναντι στην Ελλάδα, πραγματικά πιστεύω ότι δεν θα πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε και να λέμε ότι δεν ξέρουν. Ξέρουν και πηγαίνουν σκόπιμα σε αυτή την κατεύθυνση. Τελειωμένα πράγματα. Το έχουμε ξαναπεί. Όσοι λένε ότι θα πάμε στη Χάγη με συμφωνητικό, κάνουν λάθος εσκεμμένο, διότι στη Χάγη θα πάνε και τα 12 μίλια, θα πάει και η κυριαρχία των νησιών. Ποιος θα υπογράψει τέτοιο συνυποσχετικό? Ποιος θα υπογράψει τέτοιο συνυποσχετικό? Για να δούμε λοιπόν τώρα πού το πάει η Τουρκία. Λοιπόν, έχουμε πει ότι ο θαλασσόλικος του 2023 είναι μια άσκηση, μεγάλη άσκηση. Τώρα δεν θέλω να σας πω λεπτομέρειες τώρα. Θα διεξαγόταν σε δύο φάσεις. Μία με 4 Ιουνίου και 6 με 12 Ιουνίου. Έχει να κάνει με την εφαρμογή σχεδίων κατάληψης ελληνικών νησιών αυτό, έτσι. Την ακύρωσαν και από τις 15 Ιουνίου αρχίζει και ισχύει η ημερομηνία της εφαρμογής του πρωτοκόλλου Παπούλια-Γυρμάς που συμφώνησε η Ελλάδα και η Τουρκία μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου. 15 Ιουνίου, 15 Σεπτεμβρίου να μην κάνουμε ασκήσεις για να μην δημιουργήσουν προβλήματα στην τουριστική περίοδο. Όμως, ενώ υπάρχει αυτό, ενώ υπάρχει η κίνηση καλής θέλησης με την ακύρωση του θαλασσόλικου, οι Τούρκοι εξέδωσαν νόταμ στην καρδιά του Αιγαίου, η οποία θα ισχύσει από 5 μέχρι 26 Ιουνίου, ολόκληρο τον Ιούνιο δηλαδή, ότι θα κάνουν εκεί πιθανόν ασκήσεις με πυρά. Η Ελλάδα φυσικά εξέδωσε νότα με την οποία την ακυρώνει, τα γνωστά παιχνίδια αυτά. Θα δούμε αν η Τουρκία κάνει ασκήσεις πραγματικά, πιθανόν δεν θα κάνει, γιατί είναι 5 με 26 Ιουνίου. 15 Ιουνίου αρχίζει το πρωτόκολλο Παπούλια-Γυρμάς, δεν μπορούν να το παραβιάσουν, τέλος πάντων, αλλά ακόμα και το γεγονός ότι εξέδωσε την νότα, τι θέλει να μας πει η Τουρκία? Κοιτάξτε, εγώ είμαι εδώ. Εδώ, την καρδιά του Αιγαίου θέλω. Για όσους δεν καταλαβαίνουν στο Υπουργείο Εξωτερικών και στο Μαξίμου. Πάντως, αξίζει να σημειωθεί ότι από τις 6 Φεβρουαρίου μέχρι σήμερα, με βάση το επίσημα στοιχεία του ΓΕΘΑ, 5 αεροσκάφη έχουν παραβιάσει τον ελληνικό εναέριο χώρο, ενώ παλιά 5 τη μέρα παραβίαζαν. Εντάξει. Να δούμε αν θα κάνουν ασκήσεις από τις 5 μέχρι τις 26 Ιουνίου στην Νόταμ, διότι τότε εκ των πραγμάτων θα έχουμε παραβιάσεις. Θα δούμε λοιπόν που βρισκόμαστε. Αυτά είναι για απόψε. Να κρατήσουμε το επεισόδιο στον Εύρο, 138 άτομα τα έστειλε η Τουρκία, να κρατήσουμε την Νόταμ και να περιμένουμε να δούμε πώς θα αντιδράσει η Τουρκία. Ποιον θα τοποθετήσει τελικός Υπουργό Εξωτερικών και τι βιολί θα βαρέσει ο Ερντογάν, τι αμανία θα παίξει από τούδο και στο εξής. Πώς θα συνεχίσει να δουλεύει την Δύση, τις ΗΠΑ, το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, εμάς, ταυτόχρονα θα διευρύνει και θα εμβαθύνει τη σχέση του με τη Ρωσία, με την Κίνα, το Ιράν και τον αραβικό κόσμο. Λοιπόν, αυτά. Ξαναβρείτε την πηξίδα σας. Καληνύχτα.